Όπα! Έλα, θα κουμπίσει ο προφυλακτήρας. Θα κουμπίσει η ρόδα σου λέω! Και... Χέσε με τώρα, κάνε το θες. Εδώ πρέπει να το φέρει. Εδώ, έτσι όπως είμαι. Τώρα δεν βγαίνει η ζώνη, άστο. Σκάψε το λίγο ρε. Όπα! Για να μην φυκείς ο Βάς, θα κουμπίσει. Δεν κλειδώνει. Άτσα, το βάλω. Κοίτα τι έκανε ο μαλάκας, δεν ανέβω εγώ τώρα. Αρχίσαμε το βιβλίο με τις δικαιολογίες. Άστο γιατί δεν το έλα σιγά σιγά λίγο προς τα πάνω. Ωχ, αρχίσαν οι αντικέρ να δίνουν οδηγίες ένας στον άλλον. Από εκεί, από εκεί, από εκεί. Από εκεί. Όπα να σου πω κάτι, μαλακία, περίμενε ρε εσύ. Αφού δεν έχει κλειδώσει ρε. Εδώ πέρα πίσω έχει κάνει τάφο. Πρέπει να βγει από εδώ πέρα. Πήγαινε το πάρω το πιο δεξιά. Ναι, πιο δεξιά, πιο αριστερά. Φέρει το πιο κάθετα κάτι. Βγει από τη λούμπα. Έχει κάνει τον τάφο μου. Όπα! Ο εργάτης σου δουλεύει. Ελπίζω. Πού να βγει από εκεί, ρε μαλάκα. Στο δέντρο επάνω. Δεν έχουμε και μια GoPro να τη βάλουμε εκεί πέρα. Κοίταξε να δεις Μιχάλη, είναι η στιγμή. Τράβα το σε παρακαλώ. Είναι η στιγμή που ο Αμερικάνος καλά. πρέπει να πάει από την εύκολη πλευρά γύρω-γύρω. Συγγνώμη φίλε, αλλά εσύ πάτησες, κλείδωσες, ξεκλείδωνες Κύριος. και εγώ ανέβηκα ελεύθερο. Εγώ φοράω λαστιχάκια από ποδηλάτους. Σε παρακαλώ. Τι λέει ο άνθρωπος, τι λέει η Τώρα, Φουκοσίμα. τι να πάει εδώ πέρα το, πώς το λένε, ο Μακάρθουρ. Τα φόπλακα έχει φέρει κανείς. Πώς το πάμε, 16-13? Στο 16-13. Ναι, είναι πολύ ψηλό ρε. Φέρε ένα πριόνι να κόψουμε λίγο μπροστά. Το προφυλακτήρα. Αυτό ήταν. Αυτό. Τέλος. Δώσ' τα όλα. Τέλος, δεν περνάμε. Τίποτα. Να σου πω κάτι. Γιατί δεν κάνεις αυτό που σου είπα διαγωνία, δεν θα σε πάρει μέσα. Ναι, να το χαλάσει όλο μωρέ παντού. Σκάβεις μπρος, σκάβεις πίσω. Έχει μπει ο κοτσαδόρος, έχει φτάσει στην Κίνα. Δεν το βλέπω, μην το πατήσω. Στην Κίνα έχει φύγει, έχει φύγει. Μου φαίνεται. Τράβα, Παντελή, έρχεται, το ξεκολλάμε. Έρχεται, το ξεκολλάμε. Εντάξει, ξεκόλλησες, Κυριάκο. Έχει έρθει εδώ. Δεν έχει έρθει ακόμα. Τράβα, έρχεται. Σιγά σιγά έρχεται. Εσύ έχεις κουρηθεί ένα πόντο. Θα βάλει καμία πέτρα. Εδώ είχα βάλει πέτρα και την πέρασα από πάνω. Είχε βάλει πέτρα και την πέρασε από πάνω. Ωραίος! Εντάξει, πάμε. Θοδωρή, είσαι ηλεκτρολόγος εκεί πέρα στη δουλειά. Έτσι κάτι έχω ακούσει. Το παγκάκι μπροστά κουμπάει. Να σου πω κάτι. Αμαρτία. Αριστερά λίγο. Εντάξει. Όχι. Ωραίος, τέλος. Όχι μπρος. Πίσω. Πίσω θα Και μείνε στον γκάζι σταθερά, εκεί. Δεν σηκώθηκε στον αέρα. Πίσω, Θοδωρή. Έχεις κάτσει ο Έχεις κάτσει προφυλακτήρας πίσω. του και στον αέρα.
Καλά ρε μαλάκα, στραβάς βίντεο, δεν λες τίποτα. Δεν βλέπω, τραβάω βίντεο. Θοδωρή, συγγνώμη, κάνε ένα zoom εδώ. Δεν έχει zoom. Δεν έχει zoom. Κάτσε, περίμενε. Τι είναι αυτό ρε εσύ? Δεν ετάρει. Κάτσε, τι ήδη έχεις το. Δεν ετάρει, ρε. Δώσε ρε μαλάκα, δώσε 5 ευρώ παραπάνω να πάρεις μια καλύτερη μηχανή. Jeep, εντάξει, το καταλάβαμε, δεν μπορούσες να πάρεις καλύτερο. Τουλάχιστον μια φωτογραφική μηχανή καλύτερη πάρε. Εντάξει, τα Jimmy δεν είναι πιο ακριβά ρε εσύ. Κίνηση, κάνε μια καλή κίνηση, όχι απότομη, αλλά με γκάζι, να φύγεις. Δώσ' τα όλα. Δώσ' τα όλα βρε αγόρι μου! Ρε φίλε, είπαμε να δώσει κάτι παραπάνω, αλλά εσύ το γάμισες. Νόμιζα ότι ανέβηκε εκεί πέρα. Θα πάρω φόρα. Γι' αυτό, άμα δεν το πήγαινες τόσο απότομα, θα ανέβαινες. Έκανες απότομα και έκανες λαγούνι εδώ πέρα. Θοδωρή, Ξαναβγάλ' το. Ξεκάθαρα στο λέω. Ξαναβγάλ' το. τελευταία Κοίτα προσφορά. εδώ. Κοίτα εδώ. Αυτό δεν ανεβαίνεις. Ξαναβγάλ' το. Όχι, να μην το ξαναβγάλει, ρε, γιατί να κάνει λίγο δεξιά. Να πάει λίγο δεξιά, να βγει από εδώ πέρα. Θα πέσω στο αλλού μετά. Όχι, έτσι όπως είσαι, Θοδωρή. Με στριμμένο λίγο το τιμόνι, ρε. Εντάξει, θάψε, εντάξει. Άντε, bon voyage. Οπα. Κάτι δεν ακούγεται καλά.